of ability, acceptance and inclusion are taught in the fields of competition by our greatest teachers, the athletes. Σε λίγο θα δείτε τους αθλητές μας, θα είναι κοντά μας, θα καταλάβουν εκείνη την πλευρά που τώρα είναι άδεια, θα είναι οι Έλληνες αθλητές του Special Olympics μαζί. Νομίζω όμως ότι σε αυτό το σημείο θα ήθελα να μάθω κάποια για την ιστορία. Πόπη, Γιάννη, σε ποιον απευθυνθώ? Λοιπόν, να μάθουμε γιατί από εσάς θέλουμε να δείξετε απλώς τη συμπαράστασή σας και την αγάπη σας σε όλους όσους θα πάρουν μέρος στο Special Olympics. Τι είναι, μωρέ Γιάννη, οι Special Olympics, πότε ξεκίνησαν, ποιος τους σκέφτηκε? Λοιπόν, τα Special Olympics Ελλάς τα ίδρυσε η κυρία Eunice Kennedy Shriver, η γυναίκα του κυρίου Kennedy, από το 1968. Η Eunice Kennedy Shriver, λοιπόν, όπως μας είπε και ο Γιάννης, ήταν μια γυναίκα η οποία αφιέρωσε ολόκληρη τη ζωή της στην υλοποίηση αυτού του οράματος της παγκόσμιας εμβέλειας. Είναι πια παγκόσμιας εμβέλειας και στάθηκε δίπλα στα άτομα με νοητική στέρηση. Άλλαξε όμως και την αντίληψη του κόσμου για τους ανθρώπους αυτούς. Special Olympics is not an event every 2 years. It is a worldwide organization that improves lives every day of the year. Τα Special Olympics είναι μια ολόκληρη φιλοσοφία ζωής και αποδοχής του άλλου, του διαφορετικού. Μια φιλοσοφία ζωής που αποβλέπει τη δημιουργία μιας κοινωνίας που δεν θα ορίζεται από αυτούς που αποκλείονται, αλλά από αυτούς που εντάσσονται. Ίσως γι' αυτό ακριβώς και το σύνθημά μας είναι το Είσαι μέσα! Είστε μέσα! Κάνουμε ένα δυνατό είμαι μέσα από εσάς. Λοιπόν, εμείς θα ρωτήσουμε είστε μέσα και εσείς θα απαντήσετε είμαι μέσα. Πάμε να το κάνουμε? Πάμε! Λοιπόν, εμείς ρωτάμε 1, 2, 3. Είστε μέσα! Είναι μέσα! Εμείς τι λέμε? Εμείς θα πάμε μια χαρά. Εμείς τι λέμε? Εμείς λέμε σας ευχαριστούμε που είστε μέσα. Και να μην είστε μόνο 10 μέρες στο Special Olympics, να είστε 365 μέρες το χρόνο μέσα. Έτσι, λοιπόν, η Παγκόσμια Αγώνα Special Olympics 2011 που διεξάγονται φέτος στην Ελλάδα, την Ελλάδα της δυσκολίας, την Ελλάδα του προβλήματος, την Ελλάδα που περιμένει να κλείσει και κουράγιο από τη διοργάνωση αυτή, έχουν μια διπλή ιδιαιτερότητα φέτος. Πρώτον, δεν είναι ο άνθρωπος που τα εμπνεύστηκε, δεν είναι η ιδρύτρια δηλαδή κοντά μας, έφυγε από τη ζωή πριν από 2 χρόνια, αλλά το σημαντικότερο όλο είναι ότι για πρώτη φορά διοργανώνονται στον τόπο που γέννησε την Ολυμπιακή ιδέα. Ακριβώς εδώ από όπου ξεκίνησε ο αθλητισμός. Και είμαστε ξανά εδώ για να υποδεχτούμε τους πιο ξεχωριστούς αθλητές του κόσμου. Λοιπόν, σας έχω νέο τώρα. Μήπως ο κόσμος τον πίσω θα μιλάμε στη τέτοια? Όχι. Λοιπόν, τώρα λοιπόν εμείς που πιάσαμε εδώ το κέντρο θα πάμε λίγο πιο πέρα γιατί έχουμε τη χαρά και την τιμή να φιλοξενήσουμε εδώ στο pre-show της τελετής έναρξης 2 εξαιρετικές καλλιτέχνες. Θα γνωρίσουμε την πρώτη τώρα, έτσι, Μοπή? Να καλωσορίσουμε. Ένα δυνατό χειροκρότημα, να καλωσορίσουμε. Πολύ δυνατό χειροκρότημα για να καλωσορίσουμε κοντά μας την Νατάλια.